Οι πρωτοβουλίες ο Τούρκος. Άνοιξε την μπάλα στα δεξιά για τον Χουάν Φραν, ο οποίος με ωραίο τάκλιν κρατάει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου. Να το γκολ από τον Διέγο Κώστα στο 18. Έκτο γκολ του Διέγο Κώστα στο φετινό πρωτάθλημα. Βγαίνουν και στο Χουάν Φραν, ο οποίος έβγαλε την παλιά. Και είχε αυτή την προσπάθεια αρχικά για να μπορέσει να κρατήσει την μπάλα μέσα στο παιχνίδι. Μάλλον έψαχνε το Λέο Μπαπτιστάο. Πέρασε η μπάλα από τον Βραζιλιάνο. Αλλά ο έτερος Βραζιλιάνος επίθεσης Ατλέτικο θα αντιδράσει σωστά, βλέποντας την μπάλα να φτάνει στο πόδι του. Πλάσαρε με τη μία και έστειλε την μπάλα στην αριστερή γωνία του Αντρές Φερνάντεθ για το 1-0. Περίμενε από πριν την πάσα από τον Τιάγκο. Κόκκι συνδυάστηκε με τον Χουάν Φραν. Σέντρα, κεφαλιά του Διέγο Κώστα. 2-0. Ασταμάτητος και ο Διέγο Κώστα, αλλά και ο Κόκκι, ο οποίος συνεχίζει να δημιουργεί για την Ατλέτικο Μαδρίτης. Στο 25 έχουμε το 2-0 με άπιαστη κεφαλιά από τον 24χρονο Βραζιλιάνο στράικ. Κοιτάξτε και πάλι. Πολύ ωραία σέντρα από τον Κόκκε. Πάτησε πολύ καλά ο Διέγο Κώστα. Σηκώθηκε, έπιασε την κεφαλιά και έστειλε την μπάλα ακριβώς εκεί. Εκτελέσει και το φάουλ. Γκολ για την Οσασούνα. Να η μείωση του σκορ από τον Οριόλ Ριέρα. Πέτυχε το πρώτο του γκολ με τη φανέλα του Οσασούνα την περασμένη εβδομάδα κοντά στην Έλτσε. Καλοκαιρινή μεταγραφή από τον Αλκορκόν, ο Ισπανός Σιντερφόρ. Και εδώ θα ξαναβάλει την Οσασούνα στο μάτι. Νίσχο στον πάγκο του και δεν είχε άδικο. Ήξερε ότι ανά πάση στιγμή ένα γκολ από τους φιλοξενούμενους αλλάζει τις ισορροπίες στο μάτς. Και έτσι έγινε εδώ.